Εδώ είχαμε κάνει πριν μήνες φυσική τοποθέτηση στα μαλλιά. Το ζητούμενο ήταν να μην υπάρχει μεγάλη απόκλιση από το φυσικό. Κοίτα τι ωραία που έχει εξελιχθεί. Ωστόσο, προειδοποίησα ότι το ξανθό είναι εθιστικό. Και να, η δεύτερη τοποθέτηση, όπου έχουμε κάνει εμφανώς περισσότερη τοποθέτηση ξανθού και έχουμε κάνει και πιο ανοιχτό χρώμα στα ξανθά μαλλιά. Αλλά αυτό που αξίζει να παρατηρήσεις είναι ότι τα μαλλιά δείχνουν σαν να έγιναν όλα μόλις τώρα. Η ποιότητα είναι άψογη, παρόλο που η τρίχα είναι λεπτή και έχει μια ιδιαιτερότητα στη διαχείριση. Τα μαλλιά της είναι του ονείρου, το σβήσιμο είναι φανταστικό και βλέπεις πόσο τα ευχαριστιέται και η ίδια. Πάντα κάνουμε μαζί το τελικό τσεκ στην κάμερα να το δω πώς φαίνεται από παντού. Αυτό που βλέπω εγώ τώρα είναι ότι βράχει και η μπλούζα του στο λουτήρα, αλλά τι να κάνουμε ρε παιδιά. Συμβαίνουν και αυτά. Κοίταξε τι ωραίο σβήσιμο που έχει πίσω. Πόσο ωραία συμβαίνουν τα χρώματα. Πρέπει κάθε φορά τα χρώματα να συνδυάζονται μεταξύ τους. Κοιτάξτε πόσο αρμονικά δένει. Φυσική βάση, ξανθό και απόχρωση επιδερμίδας. Δεν υπάρχει πουθενά μπάρα που να προδίδει την πρώτη με τη δεύτερη τοποθέτηση. Και η τεχνική που δουλέψαμε εδώ, που είναι και η αγαπημένη μου τεχνική τον τελευταίο καιρό, είναι το AirTouch για φυσική τοποθέτηση ξανθού από ρίζα, με σβήσιμο, με πολύ ωραία εξέλιξη, με σιγουριά στην επανατοποθέτηση και μηδενική φθορά στα μαλλιά.